Βρισκόμαστε στην Καλδέρα, Σαντορίνη, και θα πάρουμε συνέντευξη από την κυρία Αλεξάνδρα Δημητριάδη, η οποία είχε, στην υγεία σας, είχε ένα ατύχημα σήμερα. Θέλετε να μας μιλήσετε γι' αυτό που έγινε στις 11:30, 11:25, όχι, 12:25 σήμερα το πρωί? Πείτε μας γι' αυτό παρακαλώ, την εμπειρία σας. Τι ακριβώς θέλετε να ξέρετε για αυτό το ατύχημα? Αν ήμουν αποδέκτης, αν το δημιούργησα εγώ. Την ιστορία μας ξεκινήστε, πώς έγινε? Μας ξεκίνησε βασικά από τα δωμάτια προσωπικού παιδεύματος, Ναι. τα οποία όπως ξέρει αυτή τη στιγμή τα καλύπτουμε οι δυο μας και περνάμε τις ώρες μας. Και σκεφτήκαμε να πάμε κάτω στο περίπολο να κάνουμε το μπάνιο μας, να ράξουμε, να παίξουμε τις ρακέτες μας και στο δρόμο για τον περίβολο έγινε αυτό το ατύχημα. Βγήκαν αυτές οι άτυχες κοπέλες από τον δρόμο χωρίς να προσέξουν, από δεξιά, από ακροτήρι. Ναι. Και βρεθήκαν κάποια στιγμή δυσκολεύουν να πετάγονται μέσα στον δρόμο μας με σπίτι γουρούνα. Δεν έλεγε κανείς. Το γουρούνι το σκέτο το μαύρο του. Βλέποντάς τους να βγαίνουν στον δρόμο μας σε μια απόσταση, ήταν να μην ήταν 70 μέτρα, 80, 100 σίγουρα. Ξεκινάω να φρενάρω και να τις βλέπω να έρχονται πάνω μας. Και εγώ να φρενάρω και να πηγαίνω αριστερά για να μην τις χτυπήσω. Για να μην τις χτυπήσω αυτές, πήγα και κόλλησα αριστερά στον τοίχο που είχε στον δρόμο. Και νομίζω πως αυτές από τις σοκ που είχαν πάθει, αντί να πατήσουν φρένο, πάτησαν γκάζ. Κινέζες δεν ήταν? Όχι, από την Κορέα ήταν, αλλά αυτοί όλοι είναι ίδιοι. Τέλος πάντων, πέσανε πάνω στο δεξί φτερό του αυτοκινήτου μου. Τραυματίστηκε το αυτοκινητάκι μου αριστερά και δεξιά σήμερα. Το πήγατε στο νοσοκομείο? Αριστερά, δεξιά, το μπλε. Και την ώρα που τους έβλεπα να πέφτουν πάνω στο δεξί φτερό και να πετάνε στον αέρα, είπα πάει. Τις χάσαμε. Και τον ντουκ που έκανε, είπα πάει. Σαν αυτό είναι εκεί πέρα που είναι στο γραφτερόπλαιο. Ναι, νεκρό που προφανώς θα πρέπει να τον έχουν πάρει, γιατί το καράβι ξεκίνησε να φεύγει. Δεν θα έβγαινε αν ο νεκρός ήταν ακόμη πάνω. Ναι, είχαμε την τύχη ήδη την ατυχία να σας πω ότι περιμένοντας σήμερα 5 ώρες στο αστυνομικό τμήμα του Κατεράτου, μπήκε κάποια στιγμή κάποιος μέσα και είπε ότι είναι ένα κρουαζιερόπλαιο κάτω στην Καλδέρα, στο οποίο υπάρχει ένας νεκρός. Και εμείς σκεφτήκαμε εντάξει, σήμερα μάλλον η μέρα θα το έχει. Και λέμε τώρα, ναι, αυτό είναι το καράβι, φεύγει, τον έχουν πάρει, δεν έχει βγάλει σημαία μαύρη για πένθος όπως τότε. Ναι. Τι σκεφτήκατε όταν μετά, αφού είδατε ότι είστε το ασθενοφόρο και πήρε τις κοπέλες, μετά που πήγατε στο αστυνομικό τμήμα? Να σου πω την αλήθεια, βασικά ήμουν πάρα πολύ ήρεμη. Η αδερφή μου λέει πάντα ότι η μάνα μου όταν με θύλα δεν έπαιρνε ηρεμιστικά, λέει, γι' αυτό βγήκα εγώ στο ήρεμη. Μπορεί να είχε γίνει και κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Τότε τρώγανε παπαρονόσπορα. Τα παπαρονόσπορα από ό,τι ξέρουμε έχουν μια τέτοια ουσία. Ναι. Σε ρίχνουν στενάρκι. Μπορεί μέσω της μάνας μου που έτρωγε παπαρονόσπορα και τον άλλο που φύλαζα εγώ από το πιζί της μάνας μου να πήρα κι εγώ αυτές τις ουσίες. Ναι, εξηγείται και τα σιγαράκια που κάνουμε κάπου γιατί είναι ρεύμα. Το πόδι το δεξί έρχεται κοντά σας ή όχι? Όχι, αυτό το ψάχνω πάντα. Αυτό μου το δίνει. Τους λέω, θέλω το πόδι το δεξί. Το πόδι μου. Θέλω το πόδι μου. Ναι. Κάνετε και από αυτά, Ήμουν πάρα πολύ ήρεμη. Ήμουν ήρεμη. Κάνετε και από αυτά, λέω. Τι είναι αυτά? Σιγαράκια. Ναι, γιατί υπάρχει πρόβλημα με αυτά, από αυτά. Όχι, απλά ρωτάω, κάνετε και από αυτά? Ναι, και από αυτά κάνω και από εκεί να κάνω. Μόνοι σας ή με παρέα? Θα κάνουμε μία πιτσιρίκα εκεί πέρα. Εντάξει, για πείτε μας για το θέμα που λέγαμε πριν.
θέμα που λέγαμε πριν να σας πω. Να σας πω ότι ήμουν ήρεμη. Ήμουν ήρεμη, πολύ ήρεμη, γιατί στη μου έγινε όλο αυτό το ατύχημα για το φίλε. Ο φίλος σας πέθανε στο πιο ωραίο σημείο του κόσμου, να το ξέρετε. Και εγώ εδώ θα ήθελα να πεθάνω. Σήμερα κόντεψα. Θα πάλι. Την πήδηξα, καλύτερα δεν θα την πηδήξω. Θα με πηδήξει, αλλά τέλος πάντων. Ναι, γιατί ήμουν ήρεμη. Ήμουν ήρεμη γιατί... Ναι, αυτό το καταλάβαμε ότι ήσασταν ήρεμοι. Ένα πολύ απλό λόγο για το ότι ήξερα ότι δεν φταίω τίποτα. Δεν φταίω σε τίποτα. Ότι όλο αυτό το ατύχημα δεν ήταν δικό μου σφάλμα. Δεν έφταιγα σε τίποτα. Πήγαινα πολύ πιο σιγανότερα από ό,τι τρέχω κανονικά. Κάσε, δεν το συζητάμε αυτό. Αν είχα την ταχύτητα που έχω τις άλλες μέρες... Εμένα μου λέτε. Μόνο οι άλλες. Θα μας κλαίγανε οι μανούλες μας σήμερα. Και αυτές θα γινόταν κομμάτια και εμείς θα γινόμασταν κομμάτια. Και αυτό είναι σίγουρο. Σήμερα επειδή προϋπήρχε κάποιο άλλο θέμα, το οποίο με κατέβασε αλίπητα, εκεί στο πάθος της καλτέρας και πιο κάτω, εν μέρη, να κοιτάξουμε μια ματιά κάτω να δούμε. Να δούμε. Ναι. Επειδή υπήρχε αυτό το άλλο θέμα, προϋπήρχε, μισή ώρα πριν, με παρέλυσε κυριολεκτικά και δεν είχα τη διάθεση αυτή. Ίσως γι' αυτό να έχει γίνει και το ατύχημα. Ίσως αν έτρεχα, πριν στρίψουν και μπουν αυτές στον δρόμο να τις είχα προσπεράσει εγώ ήδη. Ναι. Ίσως να ήταν αυτός ο λόγος που ήτανε σήμερα. Για πείτε μας λίγο για τις φιλοσοφίες του Σοκράτη που μας λέγατε πριν. Ότι τελικά από όλο αυτό... Ο Σοκράτης μέσα σε πολλές φιλοσοφίες που έχει πει και το εξής, ότι από μια δύσκολη και άσχημη και κακή κατάσταση μπορούμε να βγάλουμε κάτι καλό. Επίσης, αντίθετα από μια καλή κατάσταση και όμορφη μπορεί να βγει κάτι πολύ αρνητικό. Και εγώ τώρα αναρωτιέμαι, ας πούμε, εδώ στη Σαντορίνη στα σειρά 4 Οκτωβρίου του 2010, 6 ώρες στο αστυνομικό τμήμα με ένα πρόστιμο των 500 ευρώ. Άραγε, τι καλό θα μπορούσε να βγει από αυτή τη μέρα. Λέω εγώ τώρα, έτσι, λέμε. Μπορώ να σας πω εγώ. Ναι, το ότι αυτές οι κορεάτισες ζωή να έχουν, αν και έτσι όπως πάνε δεν το βλέπω. Να είχαν πάθει κάτι πολύ χειρότερο και δόξα τω Θεώ είναι καλά. Λίγο γκρατζουνιές, κάτι παδερίσες, κάτι... Αυτό δεν μετράει, δεν παίζει αυτό. Εντάξει, γιατί μετά είσαι για ένα και μοναδικό λόγο, γιατί όλο αυτό είναι μέσα σε αυτό το ατύχημα, έτσι. Αυτό το είδαμε από την πρώτη στιγμή που τις είδαμε να είναι εξαπλωμένες κάτω στον δρόμο, να μην μπορούν να κινηθούν και που τις είπαμε don't move, please, don't move. Μην κουνιέσαι, μπορεί να έχετε φτάσει κανένα σπόνδυλο για να μείνετε στον τόπο με το που θα κουνηθείτε. Αυτό το ξέρουμε. Και όχι τίποτα άλλο, να σας πω και κάτι άλλο. Και εγώ δεν ήθελα να πάθουν κάτι άλλο και χαίρομαι πολύ που τους είπατε don't move γιατί είμαστε στη Σαντορίνη. Αν ήμασταν στο Μάρτιο της Κορινθίας τότε εντάξει δεν θα υπήρχε πρόβλημα γιατί και πανηγιάρια εμείς και κόλληβα εμείς και όλα εμείς. Θα κονομάγαμε κιόλας. Τώρα εδώ λογικό. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή γίνεται πολύ μακάβρια. Κανονικά είναι αυτό δικιά μου δουλειά. Εγώ είμαι μακάβρια αυτή τη ζωή. Αλλά εντάξει, να μην είστε μακάβρια κι εσείς 16 Μαΐου γεννημένοι σαν και εμένα. Τα βράκια, οροσκόπο, τα βράκια μου οροσκόπο το ξώτη. Τώρα τι να λέμε. Πάντως, σε τελική ανάλυση, εκεί που περίμενα να φάω και καμία δίωξη, διότι τις τραυμάτισα τις κοπέλες, έχουν γίνει κομμάτια. Χέρια, πόδια, δεν ξέρω τι. Και παρόλο που δεν έφταιγα και μου το επιβεβαίωσε και η αστυνομία αυτό, μου είπαν όμως ότι επειδή τραυματίστηκαν θα έπρεπε να αναλάβω εγώ αυτήν την ευθύνη. Επειδή τραυματίστηκαν, επειδή υπήρχα εγώ. Ναι ρε φίλε, εγώ δεν τραυματίστηκα.
Για κοιτάξτε μέσα μου τι τραύμα έχω. Ναι, ένα τραύμα. Γελάς, αλήθεια το λέω. Θα αντίστοιχες τώρα. Γελώντας. Λοιπόν. Και λοιπόν, επειδή τραυματίστηκαν και πήγαν στο νοσοκομείο, εμείς βασικά για τα τραύματα που έχουμε πάθει έπρεπε να πάμε στο ψυχιατρίο. Γιατί δεν έχει αίματα. Λοιπόν, πρέπει να τις πληρώσουμε. Αν με καταγγείλει. Λοιπόν, εφόσον περιμέναμε 6 ώρες στο αστυνομικό τμήμα και κατατέθηκαν οι κοπέλες ότι δεν κάνουν δίωξη και παραδεχτήκαν ότι είναι δικό τους το σφάλμα. Αυτό έλειπε. Αλλιώς κάτω από την καλτέρα και μετά αντεπρέσιο. Συγγνώμη από μένα για αυτό που έγινε σήμερα στο πρωί και τις πήγαμε και στο ξενοδοχείο και βγάλαμε τις φωτογραφίες μαζί τους. Θεωρώ ότι η σημερινή μέρα έχει λήξει με αυτό το επεισόδιο. Θα έπρεπε να καταγραφεί στα ντοκουμέντα που έχουμε όλη τη υπόλοιπη σεζόν. Βέβαια. Γιατί αυτό έλειπε από όλα αυτό έλειπε. Ήταν κάτι τελευταίο που έλειπε. Είπαμε χθες το γρουσουζέψαμε όλο το θέμα πηγαίνοντας εκεί στην καλτέρα στη δικιά μας. Είναι πανέμορφη λέμε. Ναι λέμε. Και στο εκκλησάκι αυτό που σταθήκαμε με όλο το δέος της ψυχής μας και προσκυνήσαμε και είπαμε ότι για αυτήν τη σεζόν θα έχουμε ζήσει ρε παιδί μου όλα τα συναισθήματα. Ερωτευτήκαμε, γελάσαμε, κλάψαμε, χορέψαμε, λυπηθήκαμε, κλάψαμε. Πολύ. Ήπιαμε. Απογοητευτήκαμε. Ναυτίσαμε. Μαστουρώσαμε. Γελάσαμε με το γέλιο. Νευριάσαμε. Και είπαμε ότι όλα αυτά τα συναισθήματα που μπορεί να νιώσει ένας άνθρωπος τα ζήσαμε μέσα σε 5 μήνες. Εμείς, εδώ, φέτος.